λίγο τρίμα. Θέλω λίγο να ρεμίσεις. Ποιος είναι? Μάγκες, καλημέρα στην ομάδα. Είμαι ο Triple. Αυτό είναι μια πολύ άβολη στιγμή γιατί είναι η πρώτη φορά που κάνουμε vlog. Όσοι δεν με ξέρετε, είμαι μέλος από το New Life Gango. Τίποτα, αυτό είναι το πρώτο vlog, ρε φίλε. Είναι ένα τεστ, ας πούμε, να δούμε τι ανταπόκριση έχουμε από τον κόσμο. Η αλήθεια είναι πως πάει πολύ καιρός που έχουμε να ασχοληθούμε με τη σελίδα, καθώς και υπήρχαν διάφορες αναταραχές, ας πούμε, μεταξύ μας. Μερικά beefs, ας πούμε, μεταξύ μας. Ξαναάνθησε αυτό. Έχουμε βρει λίγο το μπλα μπλα σαν ομάδα, μια συνεργασία, ας πούμε, μεγαλύτερη. Και αυτό θα είναι το πρώτο vlog. Let's go. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στον γκαράζ του Πλούταρχου. Δούμε λίγο τι μαγειρεύει. Για να σας πληροφορήσω, δεν θα δείτε τίποτα τρελό σήμερα. Τα τρελά τα κρατάμε για άλλες μέρες. Θα δεις λίγο day in a life, πώς το ζούμε, ρε φίλε, εντάξει. Τίποτα τρελό. Είναι απλά μια καθημερινότητα, ας πούμε. Και πάμε λίγο για training session στο νέο. Παιδιά στην κάμερα όμως. Γεια σας ρε αλάνια. Τι λέει μάγκες? Τι, τώρα που πάμε το station, φίλε. Γιατί έφυγες από το station? Γιατί ρε φίλε, ήθελα να ξεκινήσει το vlog. Αλλά πάμε station. Δεν μ' άφησα να κοιμηθώ ρε, καθόλου ρε. Ποιος σε πήραξε, αγόρι μου? Άϊπνος ήμουν μαλάκα, 7 η ώρα το πρωί σηκώθηκα να πάω για δουλειά με το ψολόφι. Αυτό που σας έλεγα τις αναταραχές πριν που έχει να κάνει με το beef που είχαμε μεταξύ στα παρέα. Επί της ουσίας, ρε φίλε, τι έγινε? Υπήρχε μια συμφωνία χαρακτήρα, ας πούμε, μεταξύ μας. Χαρακτήρων βασικά. Και ξέρεις, όσον αφορά τη διοίκηση, υπήρχε θέμα, ξέρεις, ο Πλούταρχος ήθελε αυτό, εγώ ήθελα άλλο. Ο ένας ήθελε να έχει μόνο καθαρά, ας πούμε, η φάση. Και βρήκαμε με τη χρυσή τομή και συμφωνήσαμε ότι θα έχει λίγο απ' όλα, ρε φίλε. Καθαρά ακόμα δεν έχω πάρει, οπότε σήμερα θα βιώσω την ομή δύναμη από 185 κυβικά. Κατευθείαν από Βαλτιμόρι το μηχανάκι, μάγκες. Θα βγάλετε λίγο από το δούμε περιφερειότητα. Θα βάλω μετάφραση. Τι έγινε, μωρή πουτάνα? Τον είδες στον Πούσπα? Όχι. Ρε μαλάκα, δεν μπορούσα, εγώ το αχέρι ρε μαλάκα. Squad. Εδώ πέρα δεν σ' αρέσει, μωρή πουτάνα? Δεν σ' αρέσει εδώ? Εδώ έχει παίξει επένδυση ο δικός μου, σου λέω. DJI. Τι
κάνει ρε μαλάκα, είναι λάθος. Ωραία πινακίδα ρε. Και ειδικά. Γιατί το πέρασες εδώ ρε μαλάκα στο όργανο. Και εκεί κάθεται. Για σήκω το. Φιλαράκι μου. Έστω. Αλητία μαλάκα. Τι, Δεν φοκουσάρει η κάμερα. γιατί. Δεν ξέρω. Πες ότι έχει πάθει ρε. Το έχω κόψει τη θήκη. Ήταν από άλλο. Όχι. Με τα βλέχα τζαμάκι και δεν έπαιρνε με το τζαμάκι στη θήκη και έκοψε τη θήκη. Για να δω λίγο. Κομμάιακα. Για δες. Καλημέρα μάγκες μου. Σ' άρεσα λίγο το content γενικά. Έχω μόλις ξυπνήσει με ζάντα. Λοιπόν, έχει παιχτεί μαλακία και πρέπει να κάνουμε τον κύκλο. Έχει λαϊκή γάμματα. Τι έγινε φιλαράκι? Τι λέει? Κοιμήθηκες? Τι να κοιμηθείς? Τι να κοιμηθώ ρε μα. Να βάγισε το VF. Εδώ. Τι κάνεις? Ούτε το κλειδιά θυμάσαι ότι είσαι αφήσει πάνω. Ποια κλειδιά? Το μηχανάκι. Τα πήρες? Πάνω στο μηχανάκι είναι. Α, Τα βλέπω από εδώ. εκεί. Σήμερα, τελευταία μέρα του χρόνου. Πάμε λίγο κρεμαστό λαγού, είναι εκεί ο Κώστας ήδη, καλά ο Κώστας εσάς θα έχει ξυπνήσει ο Κώστας. Από τις 5 ώρα τα ξημερώματα, έχει σχολάσει κιόλας και έχει πάει ήδη εκεί και κάνει σούσους. Τίποτα είναι εκεί με τον Διονύση, τον Κάντιλα, πάμε να τους βρούμε με τον Νίκο εδώ. Μου έχει πει θα είναι κι άλλοι τώρα, δεν ξέρω, νομίζω μου θα είναι κι άλλοι κάτω. Να δούμε. Μακάρι. Όχι, θα είσαι κανένα μισάρο εδώ. Εντάξει, Αν δεν κάνει στάσεις, Ηρέμησε! Θέλω λίγο να Έλα, ηρεμήσεις! Έλα, γεια. έλα. Τι έχει πάθει άλλο θα με καβαλήσει. Θέλει τον. Τι γίνεται ρε γάμο το σπίτι σας. Ρε μαλάκα μου πριν στα αρχίδια ρε. Αλήθεια. Αλήθεια ρε μπρο, ξέρεις τι ρε φίλε. Με κάνεις μετά και φοβάμαι ρε μπρο. Γάμισε με το γαμοκράνος μας, είσαι στα αρχίδια. Ρε το ξέρω αγοράκι μου, μαζί σου. Το ξέρω. Τι να κάνουμε ρε μπρο. Δεν έχω κράνος γαμάτο ρε. 2-3 κράνια. Ξέρεις εγώ τώρα για σένα στα αρχίδια μου τι να φοβάσαι, απλά βάλε κράνος παγιά. Ναι μωρέ μαλάκα, με αγχώνεις τώρα, γάμισε με μια χαρά. Μη μου λες πρόσεχε και βάλε κράνος. 2 απαγορευμένες λέξεις είναι αυτές για μένα. Τι μαλάκας είσαι. Όπο το VF από πίσω χορεύει. Έλα πρόσεχε φιλιά. Τι βλέπετε γίνεται της πουτάνας. Δεν ξέρω που πάτε όλοι εσείς. Εμείς πάμε για σούζες πάντα. Γαμιές. Εδώ μπουρδέλο όλα. Στα αρχίδια μας. Ναι ρε. Μπάτσους. Και με καθάρα τίποτα ο μπάτσους. Λοιπόν, μάγκες, καλοκαίρι έγινε. Το καλοκαίρι έχει tour Έγινα. Εσείς εκεί στην Έγινα και στο Κιάτο. Get ready. Αλλά πού θα βάλουμε το ξενοδοχείο μέσα στο καθαρό. Ναι ρε μου.
ανοίγουμε μια δεύτερη μέρα εδώ πέρα. Τρίτη μέρα, γιατί το vlog έχει πάει σε λόγω εβδομάδα ολόκληρη και είμαστε εδώ με Willy, you know what I'm saying. Εδώ βάζουμε λίγο τζίνα. Είναι και αυτό ωραίο φάση με φιλοτρόπο. Εγώ δηλαδή σκέφτομαι τώρα ότι κάνω. Υπάρχει. Ωραίες πιτζάμες ρε μαγκά. Τι έχεις παίξει εδώ? Εδώ με τα καν, sleepover. Είπε να ράξει από εμάς σήμερα. Τι λέει η μαγκά? Πόσα μάγια. Τι λέει? Έχω πάρει μέσα και το taser boys. Τσαμόρο. Μαύρο φούτερ θα έχει εδώ μετά και θα του λέει. Κοίτα, Μου το πήρε η γυναίκα μου. Μου το πήρε η γυναίκα μου μόνο στη ζωή θα λέω. Βάλε μια εδώ, δεν σας δείξαμε το ταξίδι. Αλλά πίσω ο προορισμός Πήγε να ακούω. Sunday Funday. Γι' αυτό τις Κυριακές να τις κρατάτε για ρεπό, φιλέ. Yes, sir. White Monster εδώ. Πάμε για ένα εντυτάκι. Περιμένε. Έχουμε εδώ νεράκια. Ουφ. Πρέπει να το δείξω το τάκι το effect από το White Master, φίλε. Πρέπει να το δείξω. Oh shit, bro. Έλα προχώρα, δώσε λίγο πόνο ρε φίλε. Για πες, είναι το πρώτο. Σε λέει για κουρτάσεις. Κάνε μια δήλωση στην κάμερα. Δεν μπορώ. Για ποιο πράγμα? Αυτό πώς έχει κάνει. Για 2,5 μου κάνει. Έχεις λίγο τρίμα, έτσι. Τρίμα για τρίμα. Με βαρύσανε. Ναι, μα εννοείται. Μα άμα δεν μπει το κινητό στο φορτιστή, ξυπνάω βιασμένο. Σε πιάνει μια ιδέα. Θα μας πάρει τηλέφωνο. Βασικά, όταν φτάσουμε εμείς, θα σε πάρουμε να σου πούμε και θα βρίσκουμε.
καταλήξαμε εδώ, ένας ένας ξέρει. Δεν ξέρουμε που πάμε γιατί ο γέροντας μας πάει για καφέ. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, το πρώτο κοντά κόσμο και όμως έγινε το Όλη smart. βόλτα ο κόσμος με τα πόδια και ο Κώστας με το smart. Τι έκανες ρε μαλάκα? Και λέγαμε δεν θα έρθει με το smart και ήρθε. Μαλάκα. Dirty smart. Ήταν το Nissan αυτό που κάνουν κόντρι στον ασφάλτο. Δεν έχει καταφέρει να το ξύσει σήμερα. Θα το κάνει τώρα, Δούκα. Νομίζω. Για δώσ' το δύναμη. Αυτά ρε φίλοι για σήμερα εδώ. Και τα λέμε στο επόμενο. Μεγάλη βόλτα. Peace!